μετατρεπόμενο, κανονικό 3 σε 1. Μετατρεπόμενο, κανονικό 3 σε 1. Μετατρεπόμενο, κανονικό 3 σε 1. Πρέπει να εξηγήσουμε κάποια στιγμή ποια είναι η διαφορά τους. Λοιπόν, ας τα πούμε εν συντομία. Πάμε να δούμε τι σημαίνει ένα μετατρεπόμενο 3 σε 1 καρότσι. Μετατρεπόμενο σημαίνει ότι η καλαθούνα μετατρέπεται και γίνεται κάθισμα. Οπότε αυτό που είναι ένα βασικό μετατρεπόμενο καρότσι, μπορούμε να ξεκινήσουμε να έχουμε την καλαθούνα επάνω. Η καλαθούνα ωστόσο είναι μόνο καλαθούνα καροτσιού, είναι μαλακή. Δηλαδή δεν μπορεί να σταθεί εκτός του καροτσιού. Και μετατρεπόμενο σημαίνει ότι μπορώ να αφαιρέσω την καλαθούνα, να τη γυρίσω προς τα μπροστά και πατώντας 2 κουμπιά να πάρει την κλίση του καθίσματος. Σφίγγω τους σημάντες στα πόδια και στην πλάτη και έχω ένα κάθισμα. Αυτό είναι ένα μετατρεπόμενο καρότσι. Αυτά τα καρότσια έχουν και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ένα πλεονέκτημα του είναι πιο οικονομικά στη τιμή τους. Ένα μειονέκτημα είναι ότι η καλαθούνα δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο σαλόνι, για παράδειγμα, και να σταθεί μόνη της για να κοιμηθεί το παιδάκι. Πρέπει να είναι πάντα επάνω στο καρότσι. Το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορείς να τη βάζεις συνέχεια στο σπίτι σου, ειδικά αν έχεις βγει και έχεις κάνει βόλτες με το καρότσι. Ένα πραγματικό 3 σε 1 έχει κάθισμα καροτσιού και σκληρή καλαθούνα. Οπότε, κάθισμα καροτσιού, σκληρή καλαθούνα, συν ένα αυγό είναι ένα πραγματικό 3 σε 1. Το μετατρεπόμενο είναι ένα αντικείμενο το οποίο γίνεται από καλαθούνα κάθισμα και προσθέτουμε και ένα αυγό. Νομίζω τους έλυσα τις απορίες τι σημαίνει μετατρεπόμενο.